Σας καλωσορίζω με αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες στο κανάλι μας. Σήμερα θα κάνουμε ελιόψωμο μαζί με τη φίλη μου την Ηρώ. Γεια σας και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι μαζί με τη φίλη μου Ελίζα. Τη γνώρισα μέσα από το κανάλι της και νιώθω υπέροχα που είμαι μαζί της σήμερα να φτιάξουμε το ελιόψωμο. Να κόψουμε, αν Παναγία μου, Μιχάλη Αγκουκούλη, Μιχάλη δε, Ναι. Ηρώ μου δε. Τέλειες. Έλα, κόψε το. Άμα. Υπέροχο. Παναγία μου, Ηρώ μου. Αφρός. Το ένα κουλούρι ήδη φαγώθηκε. Το έχουμε φάει, έμεινε το κομματάκι μόνο. Λοιπόν, έμεινε το άλλο. Να το μοιράσουμε Να το με μοιράσετε. την Ηρώ, Βέβαια. να πάρει και στο Ευχαριστώ σύζυγό πολύ της. Ελίζα μου. Και εμείς ευχαριστούμε. Έτσι ζεστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα υλικά μας. Τα υλικά μας είναι 500 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο, το σκληρό, το ζυμωτό. Το ελαφρά κυτρινοπό. Ναι, είναι 4 νεροπότηρα των 200 ml. Για ευκολία όσες δεν έχουν ζυγαριά ή δεν θέλουν να χρησιμοποιήσουν τη ζυγαριά τους. Μάλιστα, το κάθε νεροπότηρο γεμάτο είναι 125 γραμμάρια αλεύρι. Μετά έχουμε τη μαγιά μας, είναι 7 γραμμάρια η μαγιά. Έχουμε 4 ελιές, εφόσον Ναι. θα κάνουμε ελιόψωμο. Είναι ένα γεμάτο φλιντζάνι, 180 γραμμάρια. Είναι χωρίς κουκούτσα. Χωρίς κουκούτσα, μαύρες ελιές από αυτές που έκαναμε, που δείχνουμε σε βίντεο. Ποιος έβγαλε τα κουκούτσα? Ο Μιχάλης. Να το λέει. Δηλαδή, καθάρισε τις ελιές και να φάει και την ελιόπιτα. Τη μισή. Να φάω κι εγώ. Και εσύ βέβαια. Και να πάρεις στο σπίτι σου. Και η Μαρίνα Και να η φάει. Μαρίνα μας. Έχουμε τις ελιές, 180 80 γραμμάρια, γραμμάρια. ένα φλιτζάνι γεμάτο. Μάλιστα. Έχουμε και ένα μπολάκι δυόσμη, Χαμπιόλου. δυόσμος, φρέσκος, ψιλοκομμένος. Είναι περίπου 30-40 γραμμάρια. Επίσης, το γκρεμμύδι, έχουμε κόψει φρέσκο γκρεμμύδι. Ένα γκρεμμυδάκι. Ένα γκρεμμύδι. Φίλες μου, μπορεί Είναι να πάρετε... κρεμμυδάκι φρέσκο μικρό. Ναι, φρέσκο. Με τα πράσινα φύλλα η ρόμου που είναι, μπορείς να βάλεις και περισσότερο. Επίσης, μπορούμε να βάλουμε και ξηρό να προσθέσουμε. Να την κάνετε την πρώτη φορά, φίλες μου, θα δείτε και Προσαρμόστε όπως σας αρέσει. την στα γούστα σας. Ναι. Έχω μια μπρέζα αλάτι, είναι 2-3 γραμμάρια. Εδώ 2 κουταλιές ζαχαρίτσα, είναι 40 γραμμάρια. Θα χρησιμοποιήσω 3 κουταλιές ταχίνι, ακατέργαστη, Είναι 60 γραμμάρια. 60 γραμμάρια. Το άλλο δίπλα, ναι, εκείνο. Τούτον είναι 7 μπαχαρικά μαζί. Είναι μείγμα 7 μπαχαρικό. Δίνει ωραίο άρωμα. Γράφει πάνω τι μπαχαρικά έχει, γιατί ρωτούν οι Μιχάλη μου, εδώ φίλες. έχει γλυκάνισον. Δεν γράφει, τσακάρα μου. Δεν γράφει. Δεν γράφει. Αλλά έχει γλυκάνισον, έχει γαρίφαλο, μουσκοκάριδα, Κανέλα. κανέλα. Ωραία. Αν δεν έχετε φίλες μου, Να βάλτε ό,τι αρωματικά σας Γουστάρετε. αρέσουν στο σπίτι σας. Αλεσμένα. Επίσης έχω λίγο αλευράκι Για έξτρα, αν χρειαστεί. Έχω 300 γραμμάρια χλιαρό νερό. Δεν φαντάζομαι να κρύανε την ώρα που το βάλαμε. Όχι. Και το Το σουσάμι. σουσάμι, το οποίο ήταν στην κατάψυξη. Μου έμεινε από άλλες φορές το σουσάμι. Είναι μαζί με γλυκάνισο και μαυρόκοκο. Να χρειαστείτε για τη συγκεκριμένη αρτοπαρασκεύασμα περίπου 60 γραμμάρια σουσάμι, Μαζί καμιά με- κουταλιά μαυρόκοκο, 8 γραμμάρια και άλλα 8 γραμμάρια το γλυκάνισο. Τη διαδικασία πώς το κάνω, τη δείχνω στο άλλο το κουλούρι. με Μαργαρίτα. σουσάμι, τη μαργαρίτα, Στα κουλούρια τα λισότικα, στις φλαούνες. στις φλαούνες, Δεν στα μπορείτε ψουμιά στο ξυλόφουρνο. Μα δεν είναι δύσκολο, απλώς θα το κοχλάσετε με λίγο νερό και θα το... Θα το δείξουμε όμως. ξεφύγει. Θα το δείξουμε Θα το από δείξεις άλλο το βίντεο. κομμάτι, οκ. Και τώρα αρχίζουμε, Μιχάλη. Με να την τους εκτέλεση. κάνουμε τα όλα. Α. Εδώ. Πρώτα θα διαλύσουμε τη μαγιά. Όχι, ένα σου πω βάζω τη μέσα από τη μαγιά. Άρα προσθέτουμε τώρα Τι τα μαγιά. 7 γραμμάρια μαγιά μέσα στο αλεύρι. Αλεύρι. Ξανακατεύει γερό. Εγώ να βάλω και τη ζάχαρη, τις πιο κουταλιές. Πήγαινε και η ζάχαρη. Το αλάτι μας. Ναι, τώρα το αλάτι είναι λίγο μακριά από τη Μαγιά. μαγιά, αλλά εντάξει. Έτσι πολύ. Έτσι να βάλουμε και πολύ. Μια πρεζούλα.
Και... Έχουν και ελιές σαλάτι. Ναι. Προσθέτεις τώρα Μιχάλη, τώρα να βάλουμε... μισό κουταλάκι, Διάς το μυρίζει. Σχομυρίζει. μισό κουταλάκι, μείγμα Νομίζω είναι καλό νερίζει. 7 μπαχαρικό. Και τώρα να μπει και η ταχίνη. Πόσες κουταλιές είπαμε? Να κάνουμε Να ένα βάλω... κουταλιά, να την Ναι, βάλουμε ναι, μέσα. μπράβο. Είδες, ξέρει το. Να βάλω 2 κουταλιές τώρα προς το παρόν. Τις 2 θα μπουν τώρα μες στη ζύμη μας. Μια. 2. Εντάξει. Έλα, Έλα Ελίζα εδώ μου. μου. Προσθέτουμε τώρα λίγο το χλιαρό νερό. Πάντως εμένα κύριε Μιχάλη, Έλα να σου πω, πρέπει να μποτσί να το ζυμώσουμε, ήταν ευκολία τούτο σου, που να λέω. δυσκολευτείς. Έλα γύρω. Έλα. μου αρέσει έτσι πως Α, πιάνει η μπράβο. Ελίζα το ζυμάρι. Έτσι. Διότι εξηχάσαμε την πιάμε την κουβέντα. Σκομυρίζουμε. Έλα Μιχάλη με ένα λεπτό. Έλα Ελίζα μου να συνεχίσουμε να μου βάλεις Έλα. ακόμα λίγο νεράκι. Να θέλει. Πάντως κύριε Μιχάλη, μου αρέσει πάρα πολύ έτσι όπως πιάνει η Ελίζα το ζυμάρι. Και καθαρίζω τη Ναι, λεκανίτσα. για να είμαστε σίγουροι ότι είναι εντάξει το ζυμάρι, η λεκανίτσα μας πρέπει να μείνει καθαρή στο τέλος. Να με θέλει πλήμα σχεδόν, α. Ναι, Όχι. κοιτώνουμε το πλήσιμο. Αγάπη. Μπράβο. Θέλεις να το δεις και εσύ Ελίζα μου, νομίζω δεν θέλει άλλο νερό. Όχι, θέλει, ζύμως το. Μπορεί να... Μπορεί να βάλεις ακόμα λίγο ταχύν. Θα βάλεις Όχι, είπες. να βάλουμε μετά την ταχύ μου να βάλω τα υλικά. Τον την παραγγελία να καθαρίζω την κούπα μου, διάντι ελέλε μου την η γιαγιά μου. Πράγματι, αλλά είναι και η κούπα σου ωραία. Εγκόλα έτσι το... Αν ήμουν στο χωριό ήταν να έχω τη σκάφη. Η σκάφη, ξέρεις, είναι μακρόστενη Και βοηθά. και Ναι. βοηθάσει. Πιο σωστά. Για πιο πολύ αλεύρι, Ναι. για πιο πολύ ζύμη. Εντάξει, εκείνη η μικρή που έχω μπορούσε, αλλά ένα πιο και πιο μικρή. Πρέπει να μην κολλάς στα χέρια, Ελίζα μου. Αν θέλεις καμιά κουταλιά στο χέρι για να φύγει, Τώρα μόνο να να το- Πόσο ξεκολλήσει. σφιχτή πρέπει να είναι η ζύμη. Να μην κολλάβα στα Κρύψε σιρτά σου το. βασικά. Ναι, και τα καυκά. Ναι, εγώ έκανα τα αυγά τι κάνετε του κύριου Μιχάλη, δοκιμάστε τα Δεν και δεν θα χάσετε. Εν καυκούνται στο γύρο, είναι πολλά ωραία. Η Μαρίνα δοκίμασε τα να μας πει. Τα Ωραία. αυγά τα μάτια. Κάμνε τα και Μαρίνα, είμαι σίγουρος. Όχι, να τα κάνει όχι, αλλά... Γιατί να μην τα κάνει. Έλα, νομίζω είναι μια χαρά. Μάλιστα. Γιατί είχα το Ελίζα μου Μια βάζει... μια χαρά το κάνεις. Πολλά. Εν τω μεταξύ, να σου πω και κάτι άλλο. Κόβουμε το. Ναι. Όχι, ύστερα να το κόψουμε, τώρα να το αφήκουμε. Κοινός που να αρκέψει το ζυμάρι πρέπει να το τελειώσει. Η θερμοκρασία του κάθε είναι διαφορετική. Δουλεύεις Σαν το, τώρα τα εμένα είναι σέρκα σου. γκριά. Με Εσένα ένα είναι ζεστά. βραστά. Ακριβώς. Ακριβώς. Δεν το κάνω και εγώ λίγο. Εγώ κάνω του ζημιά. Διότι Με δεν την- είμαι Μα τι επάγωσε το... Αφού σου λέω εγώ Με κάνω. την τριβή που το Ακριβώς. δούλευκες, έχει γίνει μία η θερμοκρασία του ζυμαριού με το χέρι σου. ναι. Η Ελίζα πάει πλύνει και τα σέρκα της, έρχεται εγκρία. Ακριβώς. Είναι πολλά βολικά. Μπαίνει μέσα, κλείσει το που πάνω. Άρα τώρα Να φτιάξαμε το μία, σταυρώσουμε. μία ζύμη. Να μην κολλά στα Να μην κολλά στα χέρια. Ούτε πολλά σφιχτή, ούτε πολλά μαράκι. Ωραία. Να την αφήσουμε σκεπασμένη. Το σουσάμι μας είναι έτοιμο. Αν δεν ήταν έτοιμο θα πηγαίναμε τώρα να φτιάξουμε το σουσάμι. Πόσο νεράκι έβαλες? Ένα φλιτζάνι νερό 250 ml. Να το καλύψει. Δεν θέλουμε πολύ νερό. Και το έβαλες στη φωτιά. Θα περιμένουμε μέχρι να... Δεν αργεί. Μόλις αρχίσει και κοχλάζει, σβήνουμε το. Και πάει στο σουρωτήρι. Στο σουρωτήρι μου. Εντάξει. Α, δεν έχω γλασέ. Μύρισες τσάι. Άμα βράσει Μιχάλη κολλά πιο καλά πάνω στα αρτοπαρασκευάσματά μας. Δεν θέλει πολλά. Το ζούσες τώρα. Και πάει. Βάλουμε το στο δίσκο μας τον από κάτω, ότι τρέξει να πάει από κάτω. Συνεχίζουμε φίλες μου και φίλοι μου. Το ζυμαράκι μας ξεκουράστηκε. Βγάλαμε το από το σακουλάκι. Πέρασε. Πέρασε περίπου 20 λεπτά. Και τώρα θα κάνουμε το ελιόψωμο μας. Εν τω μεταξύ θα ανάψω το φούρνο μου στους 50 βαθμούς στον αέρα για λίγο, ώστε να μας μπει γρήγορα το ελιόψωμο μας. Επειδή είναι και κρύο, Α, μπράβο. Και να το ξαναζυμώσω. ένα Ναι. λεπτό. Όχι, περίμενε. Ωραία. Πιο μικρά κομματάκια. Τώρα θα προσθέσετε Θα βάλω ακόμα μια κουταλιά ταχίνι. ταχίνι.
Είδες, άμα έχεις και βοηθό είναι καλύτερα. Σίγουρα. Απολαμβάνεις το πιο πολλά. Ναι, να λύσω καμιά κουβέντα. Γελάς. Απολαμβάνεις το. Ακριβώς. Και άμα είναι και καλή παρέα, μια χαρά. Περίμενε η Ρωμού. Θα βάλουμε και τις ελιές. Θα μην τις βάλω όλες, να το ζυμώσουμε. να Ξεκινήσω δούμε. να ζυμώνω ή να περιμένω. Παβάτσε τούτα. Και το κρεμμυδάκι, Α. το ψιλοκομμένο, το φρέσκο Αν κρεμμυδάκι. χρειαστούμε ακόμα λίγο αλευράκι θα βάλουμε. Ναι, γιατί εξαρτάται από την υγρασία που έχουν οι ελιές Ναι, το βλέπω και εγώ. ότι- και μόλις ψηθεί θα τη φάμε. Με έναν καφεδάκι, Όχι πάρα, ένα τσάι. Τσιβραστούα, μάλλον ένα τσάι γιατί είναι νύχτα. Α, και ό,τι θέλετε. Τώρα- Λίγο αλευράκι, νομίζω Ελίζα μου. Πάντα έχουμε ένα έξτρα αλευράκι. Θέλει να τις βάλεις και τις άλλες Ελίζα μου. Να τις βάλουμε. να τη στραβήσει. Πάντως εμένα αρέσκουν μου οι ελιές. Για τον Αφού είναι Μιχάλη, και όψωμο, είναι καλά να έχει. έλα σου πω, Ξεχάσαμε το δυο είναι περίπου 30-40 Γραμμάρια. γραμμάρια. Η Ρώμου ξανακόψε εδώ, να βάλουμε το σκιόσμι. Έλα να σου πω κάτι μου λείπει. Ένα χωρίς. Έβαλα το μέσα στο ψυγείο για να μην μου Να μην την μαυρίσει. τρώσει όμως. Ναι, και Πάει όλος, ρίξε το. να τον πάρουμε. Τα τούτον είναι εδώ εκεί. Ωχ. Γεύση. Εγκομμένος. Είναι της αυλής σου Ελίζα μου. Ναι, στο χωράφι, στο αμπέλι. Που κάτω από μια καρυδιά. Μυρίζει Μου πολλά. σκοβυρίζει. Μα αφού είναι τούτο, να σου πω κάτι λείπει. Πιάσαμε τις κουβέντες. Εξεχάσαμε. Έχουμε τόσα πολλά να πούμε. Πράγματι. Απλώς έβαλα τον για να μην είναι δροσερός, να μην μου μαυρίσει. Ωραία. Πάλεψε το έτσι λίγο με τις ροσιές. Έτσι ζυμώνεται πολλά καλά και δίπλος το. Μπράβο, έτσι. Έτσι. Να δεις που ζυμώνεται πολλά ωραία με τις ροσιές. Έτσι. Οπότε λέει η Λίζα, αν χρειαστεί, είναι και οι γροθιές μας δυνατές. Όχι, δεν Αλλά δεν μας αρέσκουν εμάς. Όχι, δεν θέλουμε. Για άμυνα μόνο. Η άμυνα. Όχι, να ζυμώνουμε μόνο. Είδες είναι ωραία. Πολλά ωραίο. Επί τώρα Ελίζα μου, Καλή γυμναστική. Πολλά καλή. Ωραία. Να κάνουμε Αν μπήκαν και οι δύο. ελιές μέσα. μπήκανε, πήρεντες τελικά. Πήρεντες, ο Μιχάλης θέλει, όσοι και να βάλω πάντα λέει μου ελίες. Αν βάλω χαλούμι και το χαλούμι πάλι ελίες. Δεν θέλει να φαίνεται. Θέλει ναι. μέσα. Ο δυόσμος όμως είναι Να το κόψω. Το κόμε δύο. να κάνουμε δύο. Άρα ακόμα λίγο. Φαίνεται. Ένα εδώ. Μπράβο. Να μην το πολλοστέχνωσουμε για να μπει και το σισάμι. Να το κάνουμε έτσι μακρό στενό. Θέλω να το δώσεις το σχήμα εσύ Ελίζα μου. Έλα. Θα δούμε το έτσι μακρό στενά. Ρολάκια. Μια χαρά. Πολλά καλά. Πάει στο σουσάμι. Έχουμε το σισαμικό μας. Έλα Μιχάλη μου. Ελίζα μου, Ωραία. εντάξει το σχήμα της. Πολλά καλά. Πολλά καλά. Μια χαρά. Βολικά του Τα ψάκια με το σισάμι. Ναι, και τρυπητό που κάτω το είδες. Και τρέχει το νερό του με Ναι. τα... Θα κοπεί. Ο σκάρ. Έτσι. Ευχόμαστε να το κόψουμε έτσι. Θα το αφήσουμε να μπουν. Ωραία. Τώρα είναι η φάση που να μπουν, θα τα περιμένουμε και θα τα φουρνίσουμε. Εντάξει. Έτσι ρο. Καμιά ώρα ή πιο λίγο. Μπορεί και πιο, να δούμε, κρύο επειδή- τώρα, αλλά Α, βοηθήσαμε τα τώρα. τώρα μπαίνουν στο φούρνο για να φουσκώσουν, όχι για να ψηθούν. Ωραία. Σε πόσους βαθμούς το βάλαμε τώρα το φούρνο μας. Ή στον αέρα μου. Είχα τον στους 50 βαθμούς, ενώ τα έπλαθα, είχα τον στους 50 βαθμούς. Για λίγο. Για να, Και για να σβήσαμε. πάρει μια Να βράση, απλώς για να τα βοηθήσει να Να μπούσει. ψηλώσει. Και τώρα να τα αφήσουμε εκεί να περιμένουμε να περιμένουμε. μπουν. Και μόλις τα φουρνίσουμε θα φέρουμε το τσάι μας. Και θα το δοκιμάσουμε να δούμε τι έκαμε. Αν είναι καλά τα κυρίες και φίλοι μου, Ναι. μετά από μισή ώρα, δέστε τι ωραίες έχουν γίνει. Α, έχουν μπει, έχουν Έβαλαμε- φουσκώσει. Έχουν μπει. Και φαίνονται και οι ελίτσες μέσα. Ανυπομονώ να ψηθούν να τα απολαύσουμε. Εδώ, να μην χάσουμε τη βράστη του. Και Θα θα το βάλουμε στους 190 στον αέρα. στον αέρα. Άρα, 190. άναψες λοιπόν το φούρνο στους 190 στον αέρα να θερμαθεί και να τα φουρνίσουμε. Ναι, Μόλις σβήσει η λάμπα του, θα τις βάλουμε. είμαστε έτοιμοι.
Να αφαιρέσουμε Αφαιρούμε τις την μαντιλιά, να μην την πετσέτα, ξεχάσουμε πετσέτα. την πετσέτα. Άντε, χριστόσαν ωραία, τι όμορφες που είναι. Ο φούρνος έχει προθερμαθεί και πάμε Για φούρνισμα. για ψήσιμο τώρα. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Όπως λέει η Λίζα. Σε ευλογήσουμε και πάμε. Άντε, τι ώρα είναι η ρο, Η ώρα μας είναι 8 και 11. να δούμε πόση ώρα θα μας πάρει. Διατηρήσαμε τις ζεστές. Θα κάνουμε το τσαουί μας. Θέλετε Μια χαρά. καφέ, θέλετε... Όχι, ένα τσαγάκι. Ναι, Λίζα. Μετά, Μιχάλη, από 10 λεπτά θα το χαμηλώσουμε στους 170. Βέβαια, της κάθε μια νοικοκυρά και ο φούρνος είναι διαφορετικός. Ναι, ο καθένας Με το παίζει με το. φούρνο μας Ανάλογα. ανάλογα και πρέπει να τα βλέπουμε. Εφουσκώσα. Ναι, Αλλά ναι, όμως ναι, εμποσκοπήθηκε το Ωχ, σπίτι. μυρίζει Παναγία πράγματι. μου, φίλες και φίλοι μου, έχουν περάσει 40 λεπτά. Χαμηλώσαμε το στους 150. Τα τελευταία 10 λεπτά. Τούτο είναι πιο μικρούι. Ένα Για να λεπτό, δούμε. Μιχάλη μου. Ω, για Είναι ψήφι. ωραίο. Ψήφι. Να το κόψουμε. Ξυφουρνίζουμε το πρώτο. Α, κόφτεται. Είναι έτοιμο να κοπεί. Να αφήσει άλλο λίγο μέσα. Να φύγουμε να πούμε. Α, είσαι το ακόμα λίγο έτσι να στραγγίσει. Κλείστον το φούρνο. Όχι να τα φύγω έτσι. Εντάξει. Το τσάι ψήνεται. Α, έβαλες το. Έβαλα το, ψήνεται. Βράζει, βράζει. Άντε, κόψε κομμάτια να δούμε που μέσα, Λίζα. Θα το δοκιμάσει η ρο πρώτα. Ωραίο. Α, μαλαχτούινα. Αχνιστό. Ωραίο. Μουσικομερίζει, να δοκιμάσουμε. Α, Υπέροχο. Ωραία ζυμιά. Ωραίο. Γιατί Αφράτη. ταχύνει, αφράτη. Άντε. Στην υγεία μας, κύριε Μιχάλη. υγεία σας. Τελειώσαν οι Και η ελιόπι. υγεία όλων των φίλων του καναλιού μας. Ωραία ηρώ. Πάρα πολύ ωραία. Πολλά Είναι η ωραία. κουβέντα που λέει η Λίζα ότι όσες ελιές και να βάλει, εγώ θέλω να το παραπάνω. Πολλά ωραίο. Δοκιμάστε το τώρα σε νηστεία, αν είναι ό,τι πρέπει. Άλαδο. Εύκολο. Άλαδο. Σε υγεία. Στην υγεία σας. Με ένα τσαγάκι είναι ό,τι πρέπει, α. Για Άντε, νυχτέρινο. το βράδυ εσύ. Να έρθω κι εγώ. Να Βέβαια. κόψουμε, Παναγία μου, Μιχάλη Αγκουκούλη, Μιχάλη δε. Ναι, ναι, ναι. Ηρώ μου δε. Έλα, Τέλειες. κόψε το. Άμα. Υπέροχο. Παναγία μου, Ηρώ. Αφρός. Το ένα κουλούρι ήδη φαγώθηκε. Το έχουμε φάει, έμεινε το κομματάκι μόνο. Λοιπόν, έμεινε το άλλο. Να το μοιράσουμε Να το τούτο με μοιράσετε. την Ηρώ. Βέβαια. Να πάρει και στο σπίτι Ευχαριστώ πολύ, Ελίζα μου. Και εμείς ευχαριστούμε. Έτσι ζεστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άντε, να είσαι καλά. Να είστε Ευχαριστούμε καλά. για το δωράκι. Περάσαμε υπέροχα. Φτιάξτε φίλοι μας και εσείς αυτόν το υπέροχο κουλούρι. Απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά.